ψαλίδι χαρτί είναι ένα βιβλίο που έγραψα σκεφτόμενος τα παιδιά και τα δικαιώματά τους. Την ανάγκη των παιδιών να είναι ελεύθερα, την ανάγκη των παιδιών να είναι προστατευμένα, την ανάγκη των παιδιών να μπορούν να εκφραστούν. Το έκανα με μια πολύ μεγάλη ανάγκη που είχα εγώ να μιλήσω στα παιδιά, να τους μιλήσω σαν ένα παιδί που ήμουν κι εγώ κάποτε, και με μια ελπίδα και με μια μεγάλη ανάγκη, αυτή είναι η έννοια της ανάγκης, να φτιάξουμε έναν καλύτερο κόσμο. Και αυτό ξεκινάει από τα ίδια τα παιδιά, που πρέπει να αισθανθούν τα πράγματα που πρέπει να ζητήσουν, τα πράγματα που πρέπει να αλλάξουν τα ίδια στον κόσμο. Έτσι, αυτό το βιβλίο έχει έναν ήρωα που δεν είναι τυχαίο ότι τον λένε Λευτέρη, γιατί πιστεύω πάρα πολύ στην ελευθερία. Πιστεύω ότι όλοι πρέπει να διεκδικήσουμε την ελευθερία μας από την πολύ μικρή ηλικία μας. Και αυτή η ελευθερία δεν είναι ποτέ μια ελευθερία που θα προκύψει για τον καθένα μας μοναχικά. Είναι μια ελευθερία που πρέπει να τη ζητήσουμε όλοι μαζί. Και αυτό και συναντάει και τα άλλα παιδιά μέσα από μια ιδέα που έχει να κάνει με το παιχνίδι. Και μέσα από τα παιχνίδια τα παιδιά μαθαίνουν τον κόσμο και μαθαίνουν και τα άλλα παιδιά. Μαθαίνουν να είναι όλα μαζί. Αυτή είναι η βασική ιδέα του βιβλίου που ελπίζω θα το ακούσετε, θα το διαβάσετε και θα έρθετε σε επαφή μαζί του. Αυτό με έκανε εμένα να το γράψω και όλα αυτά τα χρόνια με κάνει να το αγαπάω πολύ, γιατί αισθάνομαι ότι κάτι προσπάθησα να πω. Είναι μεγάλη μου χαρά που θα έρθετε σε επαφή με αυτό το βιβλίο και με αυτές τις ιδέες. Και θα είναι και μεγάλη μου χαρά αν μετά αυτές οι ιδέες σας κάνουν να νιώσετε καλύτερα και να ζητήσετε έναν καλύτερο κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυριακή από μεσήμερο, απόλυτη ησυχία, πράγμα σπάνιο για τη Μεγαλούπολη. Το μυαλό του Δευτέρη ταξίδευε, πετούσε. Ούτε τα παιχνίδια, ούτε ο υπολογιστής του δεν μπορούσαν να τον αποσπάσουν από την ονειροπόλησή του. Είχε μέσα στο δωμάτιό του όλα όσα μπορούσε να επιθυμήσει. Όμως φαίνεται πως η φαντασία του δεν χωρούσε σε 4 τοίχους. Γλυκιά ακούστηκε η φωνή της μητέρας του, ακόμα πιο γλυκιά και από τα σταφύλια που του προσέφερε. Είναι η ώρα τώρα που από το δωμάτιό σου δεν ακούγεται ούτε ψήφιρος. Πού τρέχει ο λογισμός σου, τι ονειρεύεσαι? Πώς θα είναι άραγε να πετάς? Θα ήθελα να είχα φτερά, αλλά να μην ήμουν μόνος στον ουρανό. Να ταξίδευα με ένας μήνες γύρω από τη γη. Σαν από θαύμα, εκείνη τη στιγμή ένα φτερούγισμα ακούστηκε στο ανοιχτό παράθυρο. Ένας σπουργίτης χαρτωμένος πετάριζε και σαν να τον καλούσε. Σύμφωνος έγινε ο φίλος μας. Πάω για ποδηλατάδα στο πάρκο. Θα γυρίσω πριν νυχτώσει. Ώσπου να τελειώσει τη φράση του, ήταν ήδη μακριά. Οι δικές του φτερούγες ήταν τα τιμόνια του ποδηλάτου του. Έκανε γρήγορα ορθοπεταλιά και το στήθος του φούσκωνε από ενθουσιασμό. Όσο προχωρούσε μέσα στο πάρκο, τόσο πιο πυκνό και όμορφο του φαινότανε. Και αλήθεια, η ιδέα του ήταν ή είχε φουντώσει τόσο πολύ βλάστηση. Και πόσα κελαϊδίσματα. Σκέτη συμφωνία τρανού μουσουργού. Καθώς έβγαινε σε ένα ξέφωτο, είδε κάποιον που τον χαιρετούσε και τον καλούσε να πλησιάσει. Ο Λευτέρης πλησίασε, τον έλεγαν Λατίφ. Το όνομά του σήμαινε ευγενής και είχε πραγματικά ευγενικούς τρόπους. Τα άλλα παιδιά έχουν μαζευτεί από ώρα. Δεν σε έχω ξαναδεί στην παρέα μας. Μα δεν υπάρχει πρόβλημα. Όλοι καλοί χωράνε. Τι λες, πάμε? Ο Λευτέρης παραξενεύτηκε λίγο. Ερχόταν συχνά στο πάρκο. Ήταν αδύνατο να μην είχε ξανασυναντήσει αυτή την παρέα. Παίζουν το παλιό παιχνίδι με το σκοινί, διελκυστίνδα. Ποιος είναι πιο δυνατός, τα αγόρια ή τα κορίτσια? Φωνές δυνατές ακουγόταν, γέλια και πειράγματα. Γινόταν κανονική μάχη, μάχη κομική. Ξαφνού ο Λευτέρης άκουσε πίσω του μια φωνούλα γεμάτη αποφασιστικότητα. Λοιπόν, εμένα δεν μ' αρέσει αυτό το παιχνίδι. Δεν μ' αρέσει ούτε να τραβάω ούτε να με τραβάνε.
Τι θα πει αγόρια κορίτσια, δεν θέλω διακρίσεις. Δεν μου αρέσει το σκηνή, γιατί σκέφτομαι τη μητέρα μου που όλη της τη ζωή τραβάει το κουβά από το πηγάδι. Το πηγάδι είναι βαθύ, το νερό λίγο. Σκέφτομαι το γέρικο λιοντάρι, το παππού μου, που αγκαλιάζει το αιωνόβιο δέντρο για να σταθεί όρθιος. Δεν έχει δύναμη πια για να τραβήξει το αλέτρι. Το βλέμμα του μιλάει για χρόνια και χρόνια δίψας. Πώς μας κοίταζε τη μέρα που ο πατέρας μου τραβούσε τη βαριά χειράμαξα για να με πάει στην κοντινή πόλη. Δεν έχουμε άλλο μέσο ή ζώο, μόνο τα χέρια και τα πόδια μας. Τον έβλεπα να υδρώνει μέσα στο λιοπύρι και δεν καταλάβαινα πού πηγαίναμε. Είναι για το καλό σου. Μου αποκρινόταν κάθε τόσο. Στην είσοδο της πόλης συναντήσαμε ένα αγόρι και ο πατέρας μου κάτι το ρώτησε. Με κοίταξε τότε αυτό το παιδί και αποκρίθηκε δυνατά. Για να ακούσω κι εγώ με ένα ύφος που με έκανε να θυμώσω. Έχετε αργήσει. Εμένα με έγραψανε τη μέρα που γεννήθηκα. Είναι σαν να μην έχει γεννηθεί ακόμη. Τέλος πάντων, εδώ είναι. Ήμουνα λίγο τρομαγμένη. Είπα, μα τι πρόκειται να γίνει, πού με έφερες? Σώπα, θα μας ακούσει ο κύριος Ληξίαρχος. Ο Ληξίαρχος ρώτησε με επισημότητα. Πώς λέγεστε? Ντάμου με λένε, δηλαδή αίμα. Τη σύζυγο? Αμάλι, δηλαδή γλυκό μέλι. Πότε γεννήθηκε η μικρή? Την πρωτοχρονιά, πριν από 8 χρόνια. Έπειτα γύρισε σε εμένα. Και πώς σε φωνάζουν μικρή μου? Με λένε Ασάλη, ελπίδα, είπα δυνατά. Αυτό χρειαζόμαστε όλοι. Είπε τότε ο Ληξίαρχος. Να μεγαλώσει και να γίνει γερή η ελπίδα μας. Έτσι γράφτηκε το όνομά μου. Εγώ είμαι εγώ. Πάω πια σχολείο. Αντί να τραβάτε το σκηνή, αν μπορείτε πιάστε με. Είμαι πιο γρήγορη από εσάς. Κανείς σας δεν μπορεί να με φτάσει. Πραγματικά, το χαριτωμένο κοριτσάκι της παρέσυρε όλους και ρίχτηκα με κέφι στο κυνηγητό. Μόνο ο Λατίφ έμεινε πίσω και ο Λευτέρης που τα παρακολουθούσε όλα αυτά σαν μαγεμένος. Αλήθεια, εσύ γιατί δεν τρέχεις? Δεν είσαι καλός στο κυνηγητό? Το αντίθετο. Ίσως κανείς δεν ξέρει καλύτερα από εμένα πώς να είσαι κυνηγημένος. Γεννήθηκα κάτω από τις πορτοκαλιές. Ξέρεις τι όμορφα που είναι τα άνθη της πορτοκαλιάς? Έχουν ένα άρωμα γλυκό. Έπειτα όταν βγαίνει ο καρπός, τι να σου πω, τι να σου κάνει το χρυσάφι μπροστά σε αυτά τα φρούτα? Για μας τα παιδιά δεν υπήρχε μεγαλύτερη χαρά από το να κυνηγιόμαστε ανάμεσα στα δέντρα. Ο τόπος μου έβγαζε τα πιο γλυκά πορτοκάλια. Ο πατέρας μου ήταν πάντα περήφανος για τους καρπούς της γης μας. Δεν είναι τυχαίο που τον λένε Μουλτάζ, δηλαδή περήφανος. Ίσως τα καλύτερα πορτοκάλια στον κόσμο. Συνήθιζε να λέει με καμάρι. Ένας απέραντος πορτοκαλαιώνας απλωνόταν δίπλα στην πόλη μας. Υπήρχε εκεί από τον καιρό του παππού μου, του παππού μου και ακόμα πιο παλιά. Όμως στην άκρη του πορτοκαλαιώνα υψωνόταν τείχος θεόρατο. Είμαστε αποκλεισμένοι στη γη μας. Υπήρχε έχθρα με τους γείτονές μας. Από την εποχή του παππού μου και ακόμα πιο παλιά. Οι άνθρωποι από την άλλη μεριά του τείχους είχαν πανίσχυρο στρατό. Εμείς είχαμε τις πορτοκαλιές. Ήθελα να εγκαταλείψουμε τον τόπο μας. Έτσι, μια μέρα στείλανε μια στρατιά από μπουλντόζες. Όχι για να χτίσουν, αλλά για να γκρεμίσουν ό,τι πολυτιμότερο είχαμε.
Χωρίς τα δέντρα μας είμαστε πραγματικά χωρίς ρίζες. Πώς να σταθούμε στη γη μας? Ο πατέρας μου θύμωσε, επαναστάτησε, θέλησε να αντισταθεί. Αυτή τη φορά οι άνθρωποι από την άλλη μεριά του τείχους δεν έστειλαν μπουλντόζες, έστειλαν τάγκς απέναντι από τα σπίτια μας. Μια νύχτα σκοτεινή πήραν όσους φώναζαν για την αδικία. Πρώτο τον πατέρα μου. Άγριο κυνηγητό είχε αρχίσει. Αγκαλιαστήκαμε. Γύρω από το σώμα της μητέρας μας, λες και ήτανε το τελευταίο μας δέντρο. Έπειτα από λίγες μέρες, φίλοι και συγγενείς συμβούλευσαν τη μητέρα μου να με φυγαδεύσει σε ένα μακρινό καταβλισμό νομάδων. Κινδύνευα κι εγώ, σαν πρωτότοκος γιος της οικογένειας. Κρυφά με βγάλανε από τη γη μας, στην κοιλιά ενός γέρικου φορτηγού που οδηγούσε ένας αδερφικός φίλος του πατέρα μου. Κρύψου καλά, Λάτιφ, και αν χρειαστεί να βελάσεις, έλεγε ο οδηγός κάθε φορά που φτάναμε σε μπλόκο. Και εγώ ταξίδεψα ανάμεσα στα πιο αθώα πλάσματα, τα πιο άκακα. Και για 2 χρόνια έγινα φίλος και βοσκός τους. Στεγνός και ξερός ήταν ο τόπος της εξορίας μου, σπαρμένος με ρήπια και λείψανα από φωνικές μάχες. Δεν υπήρχε ούτε ένα χλωρό δεντράκι για να βρω λίγο ίσιο. Όμως τα νέα από τη μητέρα μου και τα αδέρφια μου δεν ήταν καλύτερα. Ζούσαν κάτω από ένα νήσιο που δεν είχε καμία σχέση με τα δροσερά φύλλα της πορτοκαλιάς. Ήταν ο ίσιος της κατοχής, της βίας, του φόβου. Για τον πατέρα μου άκουγα μόνο φήμες. Άλλος έλεγε πως ήταν φυλακισμένος, άλλος πως απέτευσε και έπειτα κάποιες φορές όταν λέγαν το όνομά του όλοι του σώπαιναν. Τις νύχτες η οργή μου έκαιγε πως όπως η φλόγα στον καταβλισμό. Είχα δικαίωμα να ξέρω που βρίσκεται. Βράδυ από αυτά που με τύλιγε οργή και νοσταλγία, καθώς χάζευα τη φλόγα μέσα από τη φωτιά, λες ξεπήδησε ένας διαβάτης. Η κοψιά του κάτι μου θύμιζε, αλλά πάλι δεν έμοιαζε με κανέναν από τους γνωστούς βοσκούς. Όταν πλησίασε, με χαιρέτησε εγκάρδια. Μεγάλος Λατίφ, καλά μου το είπανε. Μα πώς ήξερε το όνομά μου ο ξένος? Τότε πλησίασε τη φωτιά και είδα ξανά τα μάτια τα περήφανα. Έβγαλε ένα πορτοκάλι από τον κόρφο του. Πρέπει να αναστήσουμε τις πορτοκαλιές μας, γένου μου. Και αυτό το πορτοκάλι έλαμψε μέσα στο σκοτάδι. Ήλιος ολόλαμπρος. Απορροφημένοι από τη συζήτηση, είχαν πλησιάσει τα παιδιά που τώρα έπαιζαν τη φλόμιγα. Όσο κρατούσε η αφήγηση του Λατίφ, ένα κορίτσι τους είχε ακολουθήσει και άκουγε την ιστορία του προσεκτικά. Την έλεγαν Σαμίρα. Είναι όμορφο να βλέπεις τον ήλιο και ακόμα πιο όμορφο να μπορείς ελεύθερα να δείχνεις το πρόσωπό σου κάτω από το φως του. Γι' αυτό και δεν μπορώ να παίξω τη φλόμιγα, όπως εσύ Λατίφ. Δεν παίζεις κυνηγητό. Θέλω να βλέπουν καθαρά και θέλω οι άλλοι να βλέπουν το βλέμμα μου. Δεν μου αρέσει το σκοτάδι. Το τόπο που γεννήθηκα εγώ είναι αμάρτημα να είσαι γυναίκα. Ο κόσμος ανήκει σε άγριους, φανατικούς πολεμιστές. Οι απαγορεύσεις που επιβάλλουν δεν έχουν τέλος. Απαγορεύεται να δείχνεις το πρόσωπό σου. Οι γυναίκες μπορούν να κυκλοφορήσουν μόνο καλυμμένες με ένα πέπλο, από την κορφή έως τα νύχια. Από την ημέρα που κατάλαβα τον εαυτό μου, έμαθα πως δεν είχα απολύτως κανένα δικαίωμα. Το χωριό μου το κυβερνούσε ένας σκληρός οπλαρχηγός που ήταν ονομαστός για την αυστηρότητά του.
Μας τα κορίτσια, όσο είμαστε μικρά, επέτρεπε να κυκλοφορούμε ακάλυπτα, αλλά κατά τα άλλα μας απαγόρευε τα πάντα. Μας στερούσε το διάβασμα, το γράψιμο, τη ζωγραφική, χορό και μουσική ήταν για εμάς λέξεις άγνωστες. Με βία και με απειλές έσβηνε το φως, την ελπίδα, το γέλιο μας. Και το χειρότερο απ' όλα έκαιγε τα βιβλία μας. Είχε το πιο δυνατό άλογο και ένα βλέμμα αδίσταχτο. Ποιος τολμούσε να του αντισταθεί? Αντίκριζε τον κόσμο από το ύψος της έλας του αλόγου του. Απολάμβανε την κυριαρχία του τρέχοντας στην ανοιχτή πεδιάδα. Όριζε τη μοίρα μας. Όμως ένα απόγευμα φθινοπορεινό, σε ένα περίπατό του, εκεί που κάλπαζε, κάτι τρόμαξε το άλογό του και το έκανε να αφηνιάσει. Το άλογο, το παράλογο, τον έριξε κάτω. Από το χτύπημα έχασε το φως του. Φώναζε: «Βοήθεια! Δεν βλέπω!» Μια περαστική γυναίκα άκουσε τις φωνές του. Τον λυπήθηκε έτσι που ήταν ανήμπορος στην ερημιά. Τον βοήθησε να σηκωθεί και με αυτήν για οδηγό γύρισε πεζό στο χωριό. Την άλλη μέρα ο πλάρχηγος συνήλθε και η όρασή του επανήλθε. Κατέβηκε στην αγορά σε μια τέντα όπου συνήθιζε να πίνει το τσάι του με τους συντρόφους του. Ζήτησε να του φέρουν τη γυναίκα που τον είχε σώσει. Ποιος εσύ, αποκαλύψου. Την πρόσταξε. Τότε έδειξε το πρόσωπό της. Ήταν η πιο ηλικιωμένη γυναίκα του χωριού. Μίλησε με θάρρος. Πίσω από αυτό το πέπλο θα μπορούσε να είναι η μητέρα, η κόρη σου ή η αδερφή σου. Έχω ζήσει 50 χρόνια στη σκιά αυτού του πέπλου, χωρίς πρόσωπο. Κι όμως ο μισός κόσμος μου ανήκει. Τώρα που είδες πώς είναι το να ζεις στο σκοτάδι, μήπως θα έπρεπε να μη στερείς το φως από τις κόρες και τις εγγονές μου? Για να τα ακούσω. Τότε, για πρώτη φορά, είδαμε την έκφραση στο πρόσωπό του να μαλακώνει. Σαν να κατάλαβε πως και εμείς είχαμε τα δίκια μας. Δύο αγόρια που έπαιζαν εκεί κοντά διέκοψε τα λόγια της Αμύρα. Έλα να χτυπηθούμε. Έλα να παλέψουμε. Είμαι πολύ δυνατότερος από σένα. Σιγά! Εγώ είμαι δυνατότερος. Δεν έχεις καμιά ελπίδα. Ένα τρίτο παιδί μπήκε στη μέση να τους χωρίσει. Αυτό δεν είναι παιχνίδι. Μην χτυπάτε το ένα στον άλλον. Τα χτυπήματα φέρνουν πόνο. Είχα μια κούπα αγαπημένη, κούπα χαρούμενη. Την έλεγα κούπα της καλημέρας. Όμως στο σπίτι μου οι καλές μέρες ήταν λίγες. Οι γονείς μου είχαν πόλεμο μεταξύ τους. Φωνές, κατηγόριες, απειλές με έκαναν να θέλω να κρυφτώ. Και ένα βράδυ στη μέση ενός καυγά έφτανε μία αδέξια κίνηση. Τι σημασία έχει ποιος από τους δύο έφταιγε για να γίνει η κούπα κομμάτια? Για πολλή ώρα έπεσε απόλυτη σιωπή στο σπίτι. Κοιτούσαν και οι δύο την σπασμένη πορσελάνη. Και έπειτα έκαναν κάτι που δεν το περίμενα. Κάθισαν μαζί στο τραπέζι και με προσοχή ξανακόλλησαν τα κομμάτια. Δεν πίνω πια από την κούπα της καλημέρας. Φύτεψα μέσα φακές που έπιασαν αμέσως χλωρά βλασταράκια. Τώρα την έχω πάντα δίπλα στο κρεβάτι μου. Ξέρω πως αν πάει να γίνει καμιά φορά κανένας καυγάς, η κούπα θα τους θυμίζει πόσο σημαντικό είναι να κοιμάται ένα παιδί ήσυχο. Ένα κορίτσι που το έλεγαν Μοίρα πήρε τότε τον λόγο και μίλησε στα παιδιά.
Ακόμη χειρότερος από τον πόλεμο στο σπίτι είναι ο πόλεμος αληθινός. Μεγάλωσα στην προσφυγιά. Στην χώρα μου είχαμε εμφύλιο πόλεμο. Η χώρα είχε σκιστεί στα δύο. Οι αγαπημένες μας πόλεις σωριάζονταν σε ερείπια. Το ένα χέρι χτυπούσε το άλλο. Η μία όχθη μάλλον επί την άλλη. Το ένα βουνό έπεφτε πάνω στο άλλο βουνό. Και μπρος και πίσω μας παντού φωτιά. Αργά σερνόμαστε σαν λιγκάρια στη λασπωμένη έρημη χώρα. Για εβδομάδες περιπλανιόμαστε σε μια ατελείωτη πομπή χωρίς σπίτια πια. Ένας κατακλυσμός από σκηνές έγινε το προσωρινό μας καταφύγιο. Την πρώτη μέρα που σταμάτησε η βροχή, μας φάνηκε πως μας χάρισαν τον παράδεισο. Εγώ και ο αδελφός μου, ο Ντραζέν, βγήκαμε να παίξουμε στην πλαγιά, δίπλα στο καταβλισμό. Ένα ζαβολιάρικο αγριοκούνουλο ξετρύπωσε μέσα από το δάσος. Ποιος δεν θα ακολουθούσε ένα τόσο παιχνιδιάρι φιλαράκο? Πηδήξαμε τα σύρματα. Ποιος ξέρει αν αυτός που είχε βάλει την άρκη εκεί κοντά ήταν εχθρός ή φίλος? Σίγουρα δεν ήταν ήρωας, δηλώς ήταν. Ήρωας ήταν ο γιατρός που άκουσε την έκρηξη. Όλη νύχτα, χωρίς εργαλεία, σε ένα κινητό χειρουργείο με λιγοστό φως, έκανε τα πάντα για να με σώσει. Όσο δούλευε, τα γυαλιά του θόλωναν. Μπορεί να πόνεσαι λίγο, μα έχεις πολλές μπόρες και πολλές ξαστεριές να δεις τη ζωή σου ακόμα. Μου είπε όταν τελείωσε την εγχείρηση. Τα γυαλιά του είχαν πάλι θολώσει, αλλά το βλέμμα του ήταν τόσο καθαρό. Με έσωσε μόνο που αυτή η περιπέτεια μου άφησε ένα ελάττωμα στο βάλδισμα. Θα πάρει καιρό για να ξαναπερπατήσω όπως εσείς. Γι' αυτό και δεν μπορώ να παίξω μαζί σας. Τα παιδιά που είχαν ακούσει την ιστορία της έστεκαν άφωνα. Ένα κορίτσι που το έλεγαν Λι έσπασε τη σιωπή. Όχι, δεν θα μείνεις μόνη, έλα. Θα κρατήσεις τη μια άκρη από το σχοινάκι. Εγώ θα κρατάω την άλλη και τα παιδιά θα περνάνε. Το άφος γέμισε ξανά με γέλια. Ένα αγόρι που το έλεγαν Λουιζίνιο ήθελε να παίξει κάτι άλλο. Τι πράγματα είναι αυτά? Το σχοινάκι είναι για τα κορίτσια. Εμείς πρέπει να παίξουμε ποδόσφαιρο. Εάν είχαμε τώρα μία μπάλα, θα σας είχα δείξει κόλπα μαγικά. Να, εκεί πέρα είναι ο Σατιλιάς. Έχει πάντα μια μπάλα. Μπορείς, αν θέλεις, να του ζητήσεις να μας παίξει με την μπάλα του. Ο Σατιλιάς γύρισε προς το μέρος. Έδειχνε κουρασμένος. Δεν έχω αντίρρηση να σας τη δώσω, μόνο που λυπάμαι δεν μπορώ να παίξω ποδόσφαιρο. Δεν είχα χρόνο για να μάθω. Κάθε πρωί πριν να ξημερώσει σκαλφάλωνω στην οροφή ενός αρχαίου λεωφορείου. Ζω σε μία ρυπωμένη πολυκατοικία με τους γονείς μου και τα 3 αδέλφια μου και είμαι ο μόνος που δουλεύει. Με το πρώτο φως πρέπει να είμαι στον πάγκο μου, φίλα. Δέλματος, πάγκος, βέλονα, κάθε μπάλα θέλει 5 ώρες για να ραφτεί. Φτιάχνω 3 σε κάθε βάλδια. Για σχολείο ούτε λόγους. Δεν ξέρω τι θα πει Κυριακή. Δουλεύω από το πρωί έως το βράδυ, χωρίς διάλειμμα. Ακούνητος φλουρός ο ακαλδός επιστάτης. Αργά τη νύχτα, όταν σχολάω, σκέφτομαι πόσες μπάλες έχουν περάσει από τα χέρια μου. Αλλά η μπάλα δεν είναι παιχνίδι για μένα. Ο Σατιλιάς πέταξε την μπάλα προς το μέρος τους. Όμως αυτή πήρε μια παράξενη τροχιά. Χάθηκε από τα μάτια τους. Κάτω από τα χόρτα ήταν κρυμμένο ένα ξεροπήγαδο. Ο Λευτέρης και ο Λουιζίνιο έσκυψαν στο άνοιγμα. Τώρα ποιος θα πάει να την πιάσει? Είναι βαθιά. Δεν έχει νερό, απλά είναι σκοτεινό. Φοβάμαι το σκοτάδι. Δεν θα τολμούσα να κατέβω εκεί κάτω.
Μπορεί να είναι γλιστερό και επικίνδυνο, αλλά δεν κρύβει άλλη παγίδα. Άλλη είναι η φόβη μου. Φοβάμαι τον δράκο. Δεν βγαίνει από τρομακτικό παραμύθι. Φοράει κοστούμι, γραβάτα. Τα βράδια εκμεταλλεύεται τα παιδιά που ζουν απροστάτευτα στον δρόμο. Φοβάμαι το εξωγήινο τέρας. Δεν πρωταγωνιστεί σε βίντεο παιχνίδι. Είναι στη γωνία του δρόμου και προσπαθεί να σε ξεγελάσει, να δοκιμάσει ουσίες που φαναρκώσουν τον εαυτό σου, για να σου κλέψει τη ζωή. Φοβάμαι το μοχθηρό υπότι δεν είναι ο ήρωας σε καρτούν. Είναι δουλέμπορος, πουλάει και αγοράζει παιδιά σαν να είναι εμπορεύματα. Είναι πολέμαρχος, στέλνει στη μάχη, βασανίζει, καταδικάζει άφοα παιδιά. Αχ, μακάρι να γινόταν να τα φυλάξω, να μετρήσω μέχρι το 100, να κρυφτείτε όλοι καλά, για να μην σας πετύχουν οι ίσχυοι και οι φόβοι. Ο Λατίφ, που ήταν δίπλα τους όλη αυτή την ώρα, στάθηκε μπροστά στο ξεροπήγαδο. Όχι, Λευτέρη, δεν θα παίξουμε κρυφτό με τους φόβους μας. Όταν σκοτεινιάζει, παίζουμε πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Με το 1, με το 2, με το 3. Το χαρτί τυλίγει την πέτρα. Το ψαλίδι κόβει το χαρτί. Η πέτρα έχει την ηλικία της γης. Έχει καεί πολλές φορές. Κάθε χαραγματιά της μιλάει για ποταμούς από δάκρυα, για θάλασσες από αίμα. Γύρω από την πέτρα είναι τυλιγμένο το χαρτί. Είναι γεμάτο με ψέματα, με λάθη, με αδικίες. Το ψαλίδι είναι το δίκιο μας, για να κόψουμε το χαρτί. Την κουβέντα τους διέκοψε το κορίτσι που το όνομά του σήμαινε Ελπίδα. Νύχτωσε για τα καλά, είπε δυνατά να ακούσουν όλοι. Ο Λευτέρης έφυγε βιαστικά. Έχω αργήσει, θα ανησυχούν στο σπίτι. Εγκάρδια το χαιρέτησαν. Μη χαθείς από την παρέα μας, μη μας ξεχάσεις. Αντιχούσαν οι φωνές τους στα αυτιά του, καθώς απομακρυνόταν. Τι όμορφα που ήταν να ανήκει σε αυτή την παρέα. Για μια στιγμή του ήρθε μια ανάγκη να τους ξαναδεί. Σταμάτησε και γύρισε το βλέμμα προς το σημείο που τους είχε πριν από λίγο αποχαιρετήσει. Και τότε είδε ένα μεγάλο σμήνος πουλιά να απογειώνεται.